Αυτό δεν το. Άμα σκεφτεί κάποιος ότι δεν το έκανε άνθρωπος αυτό το πράγμα, εντάξει. Μανώλη, ερώτηση. Μανώλης. Έχω έναν φίλο μου που είναι φυσικός. Και θα πάω τώρα να την δω. Υπάρχουν πολλές παρανοήσεις και πολλοί συνάδελφοι φυσικοί δεν τα γνωρίζουν. Δεν μπορούν να τους εξηγήσει. Ούτε και εγώ τα γνώριζα πριν τα γνώριζα. Αυτό με την ικανοποίηση του δημιουργεί κενό, ας πούμε. Ναι, αυτό τώρα δεν μπορεί να το ξέρει. Ναι, εξπέρτα αυτά. Για να δείξει ότι ο αέρας ζυγίζει. Θέλω να το κάνετε για να δείτε και τις δυσκολίες, θα τα κάνουν τα πειράματα. Λοιπόν, βγάλτε τον αέρα από μέσα, τον αέρα βγάλτε. Εντάξει, τώρα τράβα το προς τα κάτω. Πολύ τράβατε, πολύ. Κι άλλο. Εντάξει, τώρα δεν μπορούμε να πούμε. Το είδατε? Μανώλη, είσαι καταπληκτικός, Αυτά... Λοιπόν, ακούστε να σου πω και με αυτό εκεί. Επειδή πιάνει και όγκο αυτό, ανεβαίνει πιο πολύ το νερό γιατί είναι πιο λίγος ο όγκος του νερού γύρω και ανεβαίνει πιο ψηλά. Και με αυτό αυτό το χρησιμοποιήσουμε. Το διοξείδιο που άρχισε. Μένει κάποια νερό και το πιάτο από κάτω είναι αυτό. Αν είναι Βλέπω τώρα, το πιάτο, βλέπετε το διοξείδιο μέσα στο καρμό που Ήθελε λιγότερο νερό. Λοιπόν, πάρε ένα ποτήρι, σκέπασε το, έχεις δυνατή φωτιά, σκέπασε το. Βάλει κι άλλο όμως, υγρό κλίμα είναι. Βάλει κι άλλο υγρό. Καλό είναι. Φέρεις πλαστελίνη. Εντάξει. Εδώ είστε πολύ, εντάξει, και λίγο πλαστελίνη ακόμα θα μπορούσε να μπει. Ίσα. Πιέστε. Έτσι το κάνω κι εγώ. Πού πήγε? Μανώλης. Πού πήγα? Τα 11 και τα 2. Φοβερό. Ωραία. Βάλτε το πόσο να κάνεις και το. Εντάξει. Δεν το μετάμε καθόλου. Καθόλου. Οι μαθητές το πατάνε. Όταν βλέπουν ότι χάνουν, το πατάνε. Δεν θα το πατήσει όμως, εντάξει. Θα μετρήσετε από το 10 ανάποδα. Όταν φτάσουμε στο 0 θα τα γυρίσουμε τα μπουκάλια ανάποδα να δούμε ποιος θα καταπιάσει. 10, 9. Αλλά τώρα ξεκινήσεις πάνω. 10. Όχι, ξέρω. 5, 4, 3, 2, 1. Ναι, εντάξει. Δεν παίζω, κλεψιά ήταν. Δεν παίζω. Λοιπόν, εντάξει, δεύτερη. Τι λέτε, 30 φορές δεν το τι να το κάνω. Να κάνω μια ερώτηση. Λοιπόν, ακούστε λίγο να σε... Να κάνει κύκλο. Τώρα θα γίνει. Για τώρα γύρω. Αν το έκανες δεν είναι αυτό που μας αρέσει. Γιατί είναι Πολύ θέλει να τους κόψει. θα ήθελα, ναι. Όσο λίγο, δεν ξέρω να φτάσει. Είχε ήδη σόδα μέσα. Είναι πολύ το ξύδι και λίγη σόδα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα θα το δοκιμάσω, βέβαια δεν θέλω να το χάνω στα πειράματα, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν πειράζει, αν δεν το κάνω θα το πετύχετε εσείς. Δείτε λίγο φόσκωσε τον μπαλόνι, δεν είναι το θέμα του μπαλόνι, το θέμα είναι άλλο. Το μπαλόνι τώρα εγώ, όπως είναι, τον αέρα εδώ, θα τον αδειάσω εδώ, είναι λίγο. Είναι λίγο. Δεν ξέρω αν θα πιάσει τώρα. Είναι λίγο. Εντάξει.
Μπορεί να έχει κι άλλο. Έχει. Σαν τρίκι είναι και αυτό. Νομίζετε ότι επειδή το σκέπασα, δεν είναι επειδή το σκέπασα, λίγο να το... Όχι. Δεν είναι επειδή το σκέπασα, είναι και λίγο τώρα το άδειασα. Και θα σας εξηγήσω τι γίνεται εδώ. Εδώ συνήθως χειροκροτάνε. Δείτε λίγο τώρα. Εμείς περιμένουμε στο τέλος να σε επιθυμίσουμε. Βλέπετε ότι δεν. Άρα δεν έκανα κάτι. Να σας εξηγήσω τι είναι τώρα και έχετε χρόνο να το κάνετε κι εσείς. Τι είναι αυτό. Το οξικό οξύ του ξυδιού αντιδράει με τη σμαγειρική σόδα και παράγεται διοξίδιο του άνθρακα. Το διοξίδιο του άνθρακα το αδειάζουν μέσα σε αυτό εδώ το δοχείο και επειδή είναι πυκνότερο του αέρα κάθεται μέσα. Εδώ, είναι μέχρι εδώ. Δεν φαίνεται, αέρας είναι, αλλά είναι διοξίδιο του άνθρακα. Με το που το στρέφω πάνω στο κερί, χύνεται το διοξίδιο του άνθρακα πάνω στο κερί. Σαν να χύνεται νερό. Δεν χωρίζουμε. 16 άλλα. Αγαπιούνται πολύ, ακούστε λίγο τι γίνεται ακριβώς, να σας το εξηγήσω και να το κάνετε κι εσείς. Λοιπόν, δείτε λίγο. Λοιπόν, ακούστε λίγο τι γίνεται. Όταν τα ανακατεύουμε τα βγαίνει σελίδες του, αυτό που συμβαίνει και τα πατάμε στη συνέχεια, αυτό που συμβαίνει είναι ότι εσωτερικά δεν υπάρχει πια αέρας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δέχονται πολύ μεγάλη ατμοσφαιρική πίεση από πάνω και από κάτω, αλλά όχι από μέσα προς τα έξω. Προσέξτε όμως, δεν είναι ο λόγος αυτός για τον οποίο τα διαχωρίζονται. Ο λόγος είναι ότι αυτή η μεγάλη δύναμη δημιουργεί μεγάλη τριβή ανάμεσα στις σελίδες όταν πάμε να τα τραβήξουμε. Μεγάλη τριβή. Γιατί όταν τρίβεται μία σελίδα με μια άλλη, δεν είναι κάτι σημαντικό. Αλλά εδώ τρίβονται περίπου 50 σελίδες με άλλες 50 του βιβλίου, δηλαδή έχουμε 50 φορές μεγαλύτερη τριβή. Σε συνδυασμό με την ισχυρή πίεση της ατμόσφαιρας, δεν ξεκολλάνε τα βιβλία με τίποτα. Έφερα μουσικής και όχι φυσικής, γιατί σκίζονται καμιά φορά. Λέω, καλύτερα να σκίσω μουσικής. Του πάνω κι άμμου που δεν ακούει αυτό το οποίο. Λοιπόν, το οποίο. Κάτι γίνεται, κάτι γίνεται. Λοιπόν, το οποίο έχει πόμα αθλητικού μπουκαλιού, έτσι αθλητικό πόμα που μπαίνει. Υπάρχει λόγος, δεν θέλω να βγει ο αέρας απότομα. Το φουσκώνω αυτό. Αθλητικό πόμα τι θα πει. Δηλαδή από το μπουκάλι που είναι Εντάξει, κολλημένο, δεν μπορούμε να το κάνουμε τώρα. Λοιπόν, το φουσκώνω το μπαλόνι, δείτε λίγο εδώ. Τελειώσαμε, βάσω. Λοιπόν, το φουσκώνω το μπαλόνι και συμβαίνει το εξής. Αυτή τη στιγμή, όπως είναι αυτό, όταν το σπρώχνω, δεν έχει νερά εδώ πέρα για να το σκουπίσω, το σπρώχνω και αυτό εδώ δεν μπορεί να κινηθεί λόγω της τριβής. Λόγω της τριβής δεν μπορεί να κινηθεί. Αν όμως, έτσι λειτουργούν τα χόμπρεκα, αυτή η αλήθεια αρχίζει. Αν ανεβάσω το πόμα και αρχίσει να διοχετεύεται αέρας από κάτω, ελαφρώς ανασηκώνεται αυτό και δεν πατάει ακριβώς πάνω στο θρανείο. Με αποτέλεσμα να μην υπάρχει τριβή. Και γίνεται όπως το παιχνίδι του να πάρει. Θέλουμε αθλητικό πόμα γιατί διαρκεί πιο πολύ. Γίνεται ναι, γιατί αλλιώς φεύγει ο αέρας και δεν το μπορούμε να παίξουμε πολύ ώρα. Ενώ αν το ανοίξω λίγο και βάλετε κάνα μεγάλο μπαλόνι, μπορείτε να παίξετε το ποδόσφαιρο χειρόσφαιρο μέχρι να γίνει. Κολλάμε 2 καλαμάκια κάθετα. Δύο καλαμάκια κάθετα. Αυτό ξεχάστε τώρα. Με το 2 καλαμάκια κάθετα. Παίρνετε ένα από σουβλάκι ξυλάκι, τρυπάμε, εδώ συνήθως κάνω ένα σταυρουδάκι στο κέντρο με ένα ξεράφι. Ένα σταυρουδάκι. Και το τρυπάω. Να σφίξει. Να σφίξει, ναι, για να μην είναι. Και το περνάω και δημιουργώ άξονα εδώ. Και από εδώ περνάω δεύτερο καπάκι. Αυτό που κατάφερα τώρα είναι να περιστρέφω 2 ρόδες. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο
περνάω εδώ ένα καπάκι, περνάω από εδώ. Και από εδώ δεύτερο καπάκι. Και έχω ένα αυτοκινητάκι αυτή τη στιγμή, το οποίο μπορεί να φυλάει. Εντάξει, δεν είναι και Porsche. Λοιπόν, μετά παίρνω ένα δεύτερο καλαμάκι, τρίτο καλαμάκι, συγγνώμη, το βάζω παράλληλα με τον άξονα του αυτοκινήτου, ας το πούμε έτσι, και στην άκρη του βάζω ένα μπαλόνι και το βάζω να μην διπλωθεί το καλαμάκι, το τυλίγω με σελοτέιπ καλά. Λοιπόν, αυτό έχει ως συνέπεια, τώρα θα το κάνω εδώ, δεν έχω πολύ χώρο. Καταλαβαίνετε τι θα γίνει, μελετάμε την αρχή της δράσης και της αντίδρασης. Δηλαδή, το μπαλόνι εκτοξεύει αέρα με δύναμη προς τα πίσω. Δηλαδή, σπρώχνει τον αέρα προς τα πίσω με μια δύναμη. Άρα ο αέρας σπρώχνει τον μπαλόνι ανάποδα, αντίθετα. Άρα θα κινηθεί το αυτοκίνητο, αφού ο αέρας θα φύγει προς τα εδώ, το αυτοκίνητο θα κινηθεί προς τα εκεί. Έτσι. Βέβαια, αυτό το αυτοκίνητο είναι πολυχρησιμοποιημένο και θα πάει για ανταλλακτικά σε λίγο και δεν λειτουργεί. Καλά, αλλά δεν έχω πρόβλημα να το άλλο. Αλλά εσείς μπορείτε να το δοκιμάσετε γιατί το έχω μέσα. Θα το βάλω έτσι, είναι λίγο ξεφουσκώσει. Αν το αφήσω έτσι, δεν έγινε. Αν το αφήσω έτσι, θα κινηθεί προς την κατεύθυνση, θα κάνει περίπου 4-5 μέτρα, όχι παραπάνω. Τι φανταστικά να ράβει έτσι. Απλά να το δείτε έστω να πάει μέχρι τη εισόδα εκεί πέρα. Θα τον μπαλόνι έτσι. Έλα εδώ. Το μπαλόνι εδώ. Ωραία, πήγαινε πια σε μια θέση εκεί. Δεν θες να το θα κάνει. Τεντώστε. Όποτε...